πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Αλήθεια σου λέω, παιδάκι μου, θα χωρίσουν. Μα θα πετάξουν στον δρόμο τόσα χρόνια γάμου και έρωτα. Μην κουνιέσαι, βρε μαμά. Μια τρίχα είναι. Εγώ πουθενά άλλο δεν έχω τρίχες. Βρε μαμά. Τι με έβγαλα. Στις γυναίκες της οικογένειας αρέσει να μιλούν, να πίνουν καφέ, να δίνουν χωρίς λόγο φιλιά και να κάνουν άλλα περίεργα πράγματα. Για να στα πλέξω όλα θα πρέπει να πλέκω 3 μέρες. Λίγες κάνε μου, γιατί μπορεί να μου πέσουν τα μαλλιά. Με φαντάζεσαι καραφλή. Και καραφλή κούκλα θα είσαι. Στους άντρες της οικογένειας αρέσει να πίνουν μπύρες, αλλά όταν κάτι χαλάει, αυτοί είναι που το φτιάχνουν. Κάτι πρέπει να γίνεται με τον Ντουί. Μπα, δεν νομίζω το καλώδιο πρέπει να αυτή. Να κόψουμε λίγο το καλώδιο. Όχι να το κόψουμε, να το μακρύνουμε. Άμα το κόψουμε, πού θα φτάσει. Μήπως να κλαίμε την ασφάλεια, μην πάθουμε καμιά ηλεκτροπληξία. Ναι, να κλείσουμε την ασφάλεια, μην πάθουμε και καμιά ηλεκτροπληξία. Το βασικότερο είναι να κλείσουμε την ασφάλεια. Μην πάθουμε και καμιά ηλεκτροπληξία. Κάτι άλλο. Καινούρια λάμπα έχουμε. Λάμπα έχουμε. Λάμπα δεν έχουμε. Πού να τη βρούμε τη λάμπα. Τότε κοιτάμε σαν μαλάκες τόση ώρα. Γεια. Γιατί αφήσετε την πόρτα ανοιχτή? Ο Θανάσης βγήκε και δεν την έκλεισε. Γεια σου, Βική. Δεν το ήξερα ότι περιμένατε επισκέψεις. Μπα, δεν το ήξερα ότι μαζεύετε εδώ μέσα όλους τους άχρηστους. Τα λέμε μετά, Ελένη. Μπρε, άντε μην πω καμιά κουβέντα και έχει και μικρά παιδιά. Γελίε. Είναι τα παιδιά εδώ, πρόσεξε τι λες, άντε. Μπρε, άϊπνίξου. Αυτό που δεν αλλάζει με τίποτα είναι ότι οι άντρες και οι γυναίκες θέλουν να είναι μαζί, παρόλο ότι είναι τόσο διαφορετικοί. Γι' αυτό μερικές φορές βρίσκονται σε ψυχρό πόλεμο, όπως είναι ο Μάκης με τη Βίκη. Ένα μόνο βήμα χωρίζει την απλή μάχη από τον πυρηνικό πόλεμο. Και όταν τα πράγματα αγριεύουν, το καλύτερο είναι να μείνεις μακριά, για να μην σε πάρει και σένα η μπάλα. Έλα ρε Μάκη, με νευριάζεις. Γυναίκα δεν είναι η Βίκη, αυτό τα λέει όλα. Άντρας δεν είναι ο Μάκης, αυτό τα λέει όλα. Όχι, να μην της πεις τίποτα. Να περιμένεις να περάσει καταιγίδα και τα λέτε μετά. Τώρα πρέπει να τα συζητήσω. Όσο το γρηγορότερο, τόσο καλύτερα. Μην περιμένεις καθόλου, μ' ακούς? Να περιμένεις, Μάκη μου. Να περιμένεις να κρυώσει το πράγμα. Τώρα που καίει θα το συζητήσετε. Τώρα που καίει πρέπει να το συζητήσετε. Άμα το αφήσεις, τόσο το χειρότερο. Το δίκαιο είναι με το μέρος σου, Μάκη μου. Το δίκαιο είναι με το μέρος σου, Βίκη μου. Τα λέμε στο μαγαζί. Τα λέμε στο σχολείο. Τι είναι? Τίποτα. Το δίκαιο είναι με το μέρος σου, Βίκη μου. Το δίκαιο είναι με το μέρος σου, Μάκη. Πώς είπες? Εσύ κάτι είπες, εγώ δεν είπα. Πάμε, ετοιμαστώ. Ο Μάκης και η Βίκη. Η Βίκη και ο Μάκης. Προβλήματα. Αν θέλεις να λάβεις μέρος στο διαγωνισμό, στείλε μας το τραγούδι σου στην ταχυδρομική θηρίδα 222-2808. Έχουμε ήδη 7 φιναλίστ και αύριο θα ανακοινώσουμε περισσότερα ονόματα. Διαγωνισμός τραγουδιού, το ήξερες? Όχι, τώρα το μαθα. Είναι η μεγάλη ευκαιρία να ακούσει ο κόσμος τις συνθέσεις σας και να τις κρίνει. Είναι η μεγάλη ευκαιρία. Δεν με ενδιαφέρει. Πάω να ετοιμαστώ. Δεν έχεις να χάσεις τίποτα. Μια πόρτα την έχεις ήδη φάει. Το πολύ πολύ να φας και δεύτερη. Και τρίτη. Σε 2 μέρες θα μου ζητάει γονατιστό συγγνώμη. Μόλις μαζευτούν βρώμικα, σόμπρακα και κάλτσες, αλλά εγώ δεν θα το πλύνω, θα του τα τρίψω στη μούρη. Κοίτα να δεις, δεν πρόκειται να τον ξαναδώ, στο λέω. Ποτέ στη ζωή μου. Τώρα μη λες μεγάλα λόγια κι εσύ.
Καλό στα παλικάρια. Τι γίνεται, βρε παιδιά, περίεργο, γιατί ήρθατε? Εδώ δεν μοιράζουμε ούτε τηλεοράσεις, ούτε σπίτια στα βόρεια σύνορα της χώρας. Εγώ του είπα να μην έρθει αφού σε πέμπαινε. Θα πάω, θα πάω. Και εσύ τι παριστάνεις τώρα το σωματοφύλακα? Να τους αφήσω να πλακωθούν στο ξύλο. Σιγά μην πλακωθώ εγώ με το Μάκη. Δεν με ρίξει εμένα στο επίπεδο του αυτός. Ναι, γιατί το δικό του το επίπεδο είναι πολύ ψηλό. 1,60 με τα χέρια στην ανάταση. Όταν με γνώρισες ήμουν ξυπόλυτη στην παραλία. Δεν με προπονούσε ο Μπράντοβιτς. Ενημερωμένη η Βίκη, ξέρει και τον Ομπράντοβιτς. Αυτό τώρα το πες για να ηρεμήσουν τα πνεύματα. Ισογίνικα γουρούνια. Λοιπόν, για να μην πολυλογούμε, θέλω τα κλειδιά του αυτοκινήτου, το χρειάζομαι. Το αυτοκίνητο δεν γίνεται γιατί το χρειάζομαι κι εγώ. Έχω να πάω στη Νέα Ζήχνη να δω ένα διαμέρισμα. Δηλαδή, θα μας πάρει το αυτοκίνητο, μετά θα μας πάρει και το σπίτι, στο τέλος θα μας πάρει και στο συνεργείο, θα κατεβάσουμε και τα σόβρακα, Παιδιά, στο σχολείο είμαστε. Καθίστε, παιδιά, τώρα έχει δίκιο τώρα. Ο Μάκης, έλα ρε Βίκη, ο Μάκης φροντίζει για τα λάστιχα, φροντίζει τις τσιμούγες, τα μπουζί, το δίσκο, με τον τρόπο που οδηγείς, το χαλάς το δίσκο εσύ. Εγώ? Η Βίκη χαλάει το δίσκο. Δεν μου λες το φτερό, ποιος το τράκαρε? Αυτός! Από τον εγωισμό του να περάσει πρώτος στη διασταύρωση. Ποιος αλλάζει λάδια, ποιος το πλένει το ρημάδι? Τι γράφει στο ταμπλό, γράφει μπαμπά μην τρέξεις, όχι μαμά μην τρέχεις. Ναι, γιατί αυτός τρέχει σαν τρελός. Τρέχει σαν τρελός εσύ. Δικό μου, ό,τι θέλω κάνω. Ό,τι τελικά δικό του είναι. Τις δόσεις ποιος τις πληρώνει, ο Μάκης ή η Βίκη? Αυτό δεν το ξέρω. Για να σε ακούσουμε, Μάκη, για να σε ακούσουμε. Και έτσι βόλευε, έτυχε να έχει λογαριασμό σε συγκεκριμένη τράπεζα. Λοιπόν, το αυτοκίνητο δεν το παίρνεις. Τέρμα. Νομίζω ότι δεν μπορώ να το πάρω, Σε 25 δευτερόλεπτα το είχα ανοίξει εγώ. Έξυπνη, έξυπνη. Τότε κι εγώ θα έρθω στο σπίτι. Θα στο κάνω, καλοκαιρινό θα στο κάνω. Άντε πάγελα από εκεί πέρα. Γυφτό, γυφτό. Πήρε και το δικηγόρο του μαζί, τι χάζει που είναι οι άντρες. Μα να σου τα πάρουν όλα, να μην σου αφήσουν τίποτα. Κοίταξε να δεις, δεν με ενδιαφέρει. Ας πάει με το λεωφορείο, ας πάει με τα πόδια. Εγώ το αυτοκίνητο δεν το δίνω. Εντάξει. Τι είναι αυτό, το αυτοκίνητό μου, μου το άνοιξε. Βοήθεια, αστυνομία, αστυνομία, αστυνομία. Δεν υπάρχει και ένα όριο, είναι και δυο λύσεις μαζί του. Άλλο νούμερο κι αυτό. Σε βέβαια, αν δεν ταιριάζανε, δεν μας συμπεθεριάζανε. Γύφτη, γελοί, αγράμματοι, μπεκρίδες. Θα με βοηθήσει κανείς να πλώσουμε τα ρούχα? Να πλώσουμε, είπα, πληθυντικός. Και μάλιστα όχι ευγενίας. Όχρε γιαγιά, πες τη Φίφη που κάθεται, αμάν. Αν περιμένω από εσάς, σώθηκα. Πάω μόνη μου. Σκέφτηκα αυτό που μου είπες. Πιο πολλά. Για το διαγωνισμό τραγουδιού. Και συνεχίζουμε με τα ονόματα των φιναλίστ αυτού του 4ου διαγωνισμού νέων μουσικών. Όλη παρέα. Το ακούς αυτό? Αυτό είναι το τραγούδι μου. Κάποιος με έκλεψε το τραγούδι μου. Ακούτε ένα από τα τελευταία τραγούδια που έφτασαν στο σταθμό μας. Είναι του Μάρκο Μαυροτσούκαλου και προσοχή, γιατί το επιλέξαμε για την τελική πεντάδα. Καλή επιτυχία, Μάρκο. Σε επέλεξα για τελική πεντάδα, ρε, σε επιλέξανε. Με επιλέξανε. Αλλά εγώ δεν το έχω στείλει αυτό, τώρα θα το στείλω. Το έστειλα εγώ, ρε Χαζούλη, από την αρχή του διαγωνισμού. Τόσο ωραίο κομμάτι και θα το αφήναμε να πάει χαμένο. Ευάκη, δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Δεν ξέρω τι να πω. Μωρό μου, ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω αν με αφήσεις. Να σε φάω ολόκληρη αφού σε σκεπάσω με φιλιά. Δεν σου έχω πει 100 φορές, ρε, ότι γράφεις καταπληκτικά τραγούδια. Όλοι οι άλλοι έστειλαν κάτι αηδίες, κάτι ερωτικά και σακλαμάρες. Εσύ είσαι ο μόνος που έγραψες για το σχολείο σου. Μίλα της. Μίλα της κι ότι βγει. Μίλα της, ρε μαλάκα, τώρα είναι η κατάλληλη ευκαιρία. Εγώ θέλω να σου μιλήσω. Εγώ? Εσύ? Εμείς. Εμείς? Εγώ δηλαδή? Από την πρώτη στιγμή που... Από την πρώτη στιγμή που... Καλά, ανοίγω εγώ. Εσύ κάτσε εδώ να ακούσεις μήπως πει τίποτα για το τραγούδι, Surprise! Μάνο, τι θες εδώ, ρε, έξω! Έξω! Εύα, άνοιξε να μου σπάσει τον αστράχαλο! Καλά, σου κάνω ρε γουρούνι, έξω! Μία στιγμή, Εύα, κάτσε να δούμε τι θέλει το παλικάρι. Για να δούμε τι θέλει το παλικάρι. Ευχαριστώ, φίλε. Παρακαλώ, φίλε. Μέση Εύα, έχω φτάσει στον τελικό του διαγωνισμού νέων μουσικών.
Και ήρθα γιατί είμαι σίγουρος ότι θα πετύχω. Χαίστηκα. Έξω. Έτσι υποδέχεσαι τους παλιούς φίλους? Παλιοί φίλοι εμείς οι δύο. Μη χαίρεσαι. Ρε εσύ μου έκλεψαν το πορτοφόλι, είμαι άφραγκος, δεν ξέρω κανένας είναι αυτή. Για δεν πας στην Αρχιεπισκοπή. Καλά κάνουν κάτι συσίτια, μούρλια και μπορούν να σε κοιμήσουν κιόλας. Και αν δεν μπορούν, έχει κάτι ωραιότατο παγκάκια η Ομόνια. Τι γίνεται εδώ? Ποιο είναι το παλικάρι? Κάποιον μου θυμίζεις εσύ. Γεια σας. Εσείς πρέπει να είστε η μητέρα της Εύα. Αλλά μοιάζετε με αδερφή της. Χάρηκα, είμαι ο Μάνος. Είμαι η γιαγιά της, αλλά φυσικά θα μπορούσα να είμαι μαμά της. Ρε γιαγιά. Γιαγιά. Από πού έρχεστε? Από την Κιλιγή, από το Σελοχήμ. Από Θεσσαλονίκη. Και τι να σας πω. Μόλις κατέβηκα από το κτέρ, μου έκλεψαν το πορτοφόλι. Τρομερό. Πώς έγινε έτσι η Αθήνα? Και δεν μου το άρπαξαν απλώς. Με απείλησαν με μαχαίρι. Πες μας ότι σε βίασαν κιόλας. Είμαι χωρίς λεφτά, χωρίς ταυτότητα και με πρισμένο τον αστράγαλο. Ο φίλος της Εύας είναι και δικός μου φίλος. Πώς είπαμε? Τον είπαμε Τζους από εδώ τώρα όμως. Μάνος. Από το Επαμεινώντας, όχι από το Μανώλης. Χάρηκα. Λοιπόν, το παιδί το έκλεψαν, το απείλησαν με μαχαίρι. Ζει από θαύμα. Θα μείνει μαζί μας να φάει. Δεν το συζητάω. Λοιπόν, Μάρκο, ετοίμασε τα μπάνια, τα αφρόλουτρα, να πληθεί ό,τι θέλει τέλος πάντων. Τρέχα. Ευχαριστώ πολύ. Περάστε, παρακαλώ. Τι καλό παλικάρι. Να δεις για πότε άνοιξε τα μάξι με το Κατσαβίδη στο δευτερόλεπτο. Μήπως να κάναμε καμιά μπίζνα με τον κύριο Μάκη αντί να κουβαλάω ποτήρια? Μήπως να σταματήσει να λες μαλακίες? Εκεί καταλήγουν όλοι γάμοι. Γι' αυτό δεν θέλω να παντρευτώ. Ο Τροϊκός πόλεμος για ένα αμάξι 10 ετών και 250.000 χιλιόμετρων. Διονύση, εμείς αφήνει και κουμπάρι. Πρέπει να παραμείνουμε ουδέτεροι. Όχι να ρίχνουμε λάδι στη φωτιά. Έριξα εγώ λάδι στη φωτιά. Το σταμάτησε όταν έκανε διάρρηξη το αυτοκίνητο. Όταν είναι δικό σου το αυτοκίνητο δεν θεωρείται διάρρηξη. Ορίστε, μίλησε ο νομικός σύμβουλος εταιρείας. Τι να σου πω τώρα? Να του μιλήσεις. Εσύ γιατί δεν της μιλάς? Της μιλάω. Να σταματήσει να το βρεις τότε. Και να πάρει το λεωφορείο να πάει στη δουλειά της. Θα χαλάσει τα κούνια της, κύριε Βίκη. Δεν ανακατευόμαστε, είπαμε. Τέλος πάντων, η Βίκη μου είπε ότι θα μείνει για λίγο μακριά μέχρι να ηρεμήσουν τα πράγματα. Θα την πάρει και θα τη σηκώσει. Τι έγινε πάλι? Μου έκλεψε το αυτοκίνητο. Ήρθε στο συνεργείο, μπήκε μέσα, έβαλε μπρος, έπεσε πάνω σε ένα τζιμπάκι που έβαφα, χτύπησε και εμένα στο πόδι, έφυγε και εγώ έτρεχα από πίσω σαν μαλάκας. Είναι που δεν θα έκανε τίποτα. Με τόσα λεφτά που χωρίς αυτό το καλαυτοκίνητο θα αγόρασα καινούριο. Να πας να της μιλήσεις, εγώ θα ηρεμήσω αυτόν εδώ. Λοιπόν, θα έρθει στο τμήμα για μάρτυρας να την καταγγείλουμε. Δεν μπορώ να έρθω. Ο Σπύρος Λίπη έχει πάει στους προμηθευτές, είμαι μόνος του στο μαγαζί. Στο όνομά μου είναι, καταλαβαίνεις, στο όνομά μου. Στενομάτι. Κύριε Μάκη, θα μου δείξει πως θα ανοίγω αυτοκίνητο στο λεπτό? Αχ, θα τρελαθώ, τι άλλο το ακούσω εδώ μέσα. Εξαφανίζει τις πινακίδες και του περνάς και ένα άλλο χεράκι χρώμα. Δεν κακό. Ξέρεις τι ώρα παίζει Παοκάρα σήμερα? Όχι, δεν ξέρω τι ώρα παίζει Παοκάρα σου σήμερα και ούτε θέλω να μάθω. Πως έστειλες και εσύ τραγουδάκι στο διαγωνισμό, Όχι εγώ, η Εύα. Πιστεύει ότι έχω ταλέντο. Έχεις δεν έχεις, θα τα πας καλύτερα από μένα. Γιατί εγώ, φίλε, περνάω κρίση. Μου έφυγε η μούσα μου, καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Αμπά, είχες και μούσα? Βεβαίως. Και είναι πρόβλημα γιατί χωρίς αυτή σου βγαίνουν τραγούδια πιο αστικά. Για τύπους μοναχικούς που ψάχνουν τον εαυτό τους. Βαρεμάρα δηλαδή. Γιατί από τι τρεφόμαστε εμείς οι ποιητές, Πάντως σήμερα από την Ιφηγένεια. Απ' την αγάπη. Α, ναι. Ναι, απ' την αγάπη. Και εμένα η αγάπη μου έφυγε όταν έχασα την Εύα. Το στόμα της, τα φιλιά της. Τι να σου λέω. Είναι ολοπάθος αυτή η γυναίκα. Είναι ηφαίστειο όπως το γήπεδο της Τούμπας. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Όχι ρε, δεν καταλαβαίνω και ούτε θέλω να καταλάβω. Γι' αυτό είμαι εδώ. Για να την πάρω πίσω. Την Εύα? Όχι, τη χτένα. Την Εύα βέβαια. Δεν σηκώνει κουβέντα η Βίκη. Ναι, γιατί σηκώνει ο Μάκης. Το παρατραβήξανε. Μέχρι γκαρσονιέρα νίκησε για να μείνει. Τι κάνετε? Καλά είμαστε. Πού το πιστόλι μου? Ο άντρας μου έχει πιστόλι, Τι κάνετε? Ο Μάνος είμαι. Ποιος Μάνος? Απ' τη Θεσσαλονίκη. Με όλο μου τον εξοπλισμό. Ο Μάνος θα ψάξει το κορμάκι σου πόντο. Το παιδί το κλέψανε, το απειλήσανε με μαχαίρι και ζει από θαύμα. Θα μείνει να φάει μαζί μας, δεν το συζητώ. Όχι, δεν είναι ανάγκη, μην επιμένετε, εγώ θα φύγω. Θα φύγει, δεν το συζητώ. Πώς θα φύγει με το λαχανίσιο άβρακο, θα φύγει αυτός? Θα πάω να παίξω σε κανένα σταθμό του μετρό, συνερμού, στο μοναστηράκι. Είσαι παραβατικός καλλιτέχνης. Κυρίως παραβατικός. Το σπανακόριζο, το τρως πουλάκι μου. Όλοι παραβατικοί το τρώμε το σπανακόριζο. Μαμά, να το συζητήσουμε αυτό. Μαμά! Μα πόσο χρόνο παντρευτήκατε και έχετε τόσο μεγάλη κόρη? 10. Μάνο. Μαμά. Μαμά!
Γατοκτήνος! Ήρθε κάτω από το σπίτι με ένα σφυρί και μου έσπασε το παράδειγμα του αυτοκινήτου. Α, ευτυχώς δεν ήταν εκεί πέρα το παιδί μου. Το κρύφτηκε, μη φάει καμιά δέσποτη. Πήγε στις θείας του, δεν μας άτυχε το πουλάκι μου. Ούτε στο σχολείο ήρθε σήμερα. Εκεί το κατάτησε το πουλάκι μου. Το πουλάκι μου! Πάει για χειροκρότημα τώρα. Σήκω πάνω, σήκω. Σήκω, έλα. Πάμε στην κουζίνα, ψυχραιμία. Έλα, Κάρλος Σαντάνα, δεν πας και σιγά σιγά σε περιμένει το κοινό σου. Ο Κάρλος Σαντάνα είναι το μικρότερο πρόβλημα που έχετε αυτή τη στιγμή. Λύστε τα υπόλοιπα και βλέπουμε. Και να μείνει λίγο σπανακόριζο για μας, έτσι. Φεύγω. Έλα. Αυτό εννοείς, φεύγεις. Φέρε μου μια... Πήγε μέσα, ωραία, θα σου πω. Άκη, να βάλεις τις φορές, ξεσκώς την γειτονιά, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Φέρε μου μια καραμπίνα από όπου τους παίρνουν οι κριτικοί. Να αγοράσω μία, να τις μπουμπουνίσω 2 μπαταριές να τελειώνουμε. Κάτσε ρε μάτσικα, θα μπουμπουνίσεις 2 μπαταριές. Λες κι είσαι ο νικηταράς ο τουρκοφάγος. Σε παρακαλώ. Είναι δυνατόν να τσακώνεστε εσείς τόσο αγαπημένο αντρόγινο. Καλά, περίμενε σε λίγα χρόνια και θα δεις κι εσύ. Να ήξερες ότι λόγια μέλουσε μέσα στον δρόμο. Καλά που δεν ήταν μπροστά το παιδί. Θα σας άκουσε και έφυγε, πήγε στη θεία του. Της θείας της. Πού πας? Θα πιω ένα ποτήρι νερό, αφιδατώθηκα από τις φωνές. Κάτσε κάτω. Σου φέρω εγώ νερό. Στο σπίτι μου θα φέρεις νερό. Θες να ακούς κάτι καλύτερα? Όχι. Καμιά πυρίτσα? Όχι, νερό θέλω. Περίεργο. Περίμενα, έρχομαι. Για ένα αυτοκίνητο δεν παίρνεις άλλα μάτια και δώσεις? Όχι! Ένα κρύο νερό, ένα κρύο νερό. Θα το αγοράσω! Ναι, το κρύο το νερό. Νερό, ναι. Πάρεις το νερό, πάρεις μια μπύρα να ξαναδικάεις. Διαζύγιο! Η μόνη λύση πια είναι το διαζύγιο, Διονύση! Αυτό νομίζω κι εγώ. Εμείς που δεν είχαμε αυτοκίνητο, βλέπεις τι λιτώναμε. Βλέπεις τι μαλακίες ακούμε λοιπόν. Πείτε εσείς, εγώ πάω να πιω το νερό εγώ. Πήγαινε πεις το νερό, πιάσεις την μπύρα. Άντε. Ορίστε. Κρύο νεράκι για ψυχρολουσία. Μπας και συνέρθεις. Τόσα χρόνια μαζί και να βριζόμαστε σαν ταλικέρδες. Ντροπή. Βέβαια ντροπή. Να μιλήσετε όμορφα, ήρεμα. Ήρεμα. Κυρία μου, θέλω το αυτοκίνητο πολιτικό μου. Όμορφα, ήρεμα και απλά. Να πάρω ένα ποτήρι. Όχι. Τι όχι? Γιατί πιάσα τα μπουκάλι, καημένε. Καημένε. Άσε με να πάω πάρω ένα ποτήρι. Όχι, όχι, περίμενε, δώσε μου το σιγά. Περίμενε. Το δικηγόρο πάει και τελείωσε. Βρε, κοίτα ποιον έχουμε εδώ. Δεν μου λες, ήρθες να κλάψεις το φιλαράκι σου? Παιδιά, η κλέφτρα, κλέβει τα αυτοκίνητα των ανθρώπων. Πιάστε την, πιάστε Ό,τι την. έχουμε είναι μισό-μισό ηλίθιε. Θα σου δείξω εγώ τι μισό-μισό έχουμε. Κάτσε ρε Μάκη τώρα, κάτσε πάμε, θα τα μιλήσετε αργότερα να τα Τι μιλήσετε. να πούμε μωρέ, τι να μιλήσει το ούφο που δεν μπορεί να ανοίξει το στόμα του. Η κοτούλα. Α, βρήμουνα κόκορα, τώρα έγινα κοτούλα, Γιατί τώρα διαπίστωσα ότι σου λείπουν τα λυριά. Θα γυρίσεις πίσω γονατιστή και θα μου ζητάς να γυρίσω. Κοίτα πως γελάω, ηλίθια γονατιστή. Ηρέμησε, παιδί μου, ηρέμησε πια, δεν αντέχω άλλο. Άλλα τάμπλ, την είναι σερβί, άλλα τάμπλ. Άσχετο. Η αγάπη μου σταφίδα που ξεράθηκε στον ήλιο. Η αγάπη μου νερό που δεν χύθηκε στο μήλο. Και αν δεν με συγκρατήσουνε θα φας πάρα πολύ ξύλο. Μωρό μου, ξαναβρίσκω τον εαυτό μου. Πάω για χρυσό δίσκο. Λοιπόν, για να τελειώνουμε. Μένεις εδώ σήμερα και αύριο πρωί τα μαζεύεις και μας αδειάς τη γωνιά. Το κατάλαβες ή να στο κάνω, Γιάννα? Ένα βράδυ μόνο. Και μετά θα πνίξω τον πόνο. Τι είπα ρε ο καλλιτέχνης? Ένα βράδυ μόνο και μετά θα πνίξω τον πόνο. Ρε, πνίξε ολόκληρος να τελειώνουμε. Και σταμάτα να βασανίσεις την κιθάρα. Δίχη μου. Μάρκο, sorry τώρα για αυτά που θα περάσει με τον ηλίθιο μες στα πόδια σου. Το είπα αύριο να φύγει. Για χάρη σου θα τον υποστώ. Αν θέλεις βέβαια μπορούμε να τον φιλοξενήσουμε και λίγο παραπάνω. Α, να θέλω να τον φιλοξενήσουμε κιόλας. Για ποιο λόγο? Όχι, γιατί για σένα ήρθε. Ναι, καλά τώρα για μένα ήρθε. Βασικά δεν είχε πόλο να πάει. Τον έμαθα πια. Εσύ ξέρεις. Εγώ πάντως οτιδήποτε κι αν θελήσεις, εδώ είμαι. Οκ. Είναι τρομερό, τρομερό. Περάσαμε όλη μας τη μέρα να ακούμε τον Μάκη και τη Βίκη να βρίζονται. Λιονταράκι μου, πες μου ότι δεν θα καταντήσουμε ποτέ έτσι εμείς όσα χρόνια και αν περάσουμε. Να βριζόμαστε και να τσακωνόμαστε. Τι λες, άλλωστε εμείς δεν έχουμε και τίποτα να χωρίσουμε. Σωστά. Με ζεις το αυτοκίνητό σου, εγώ έχω το δικό μου. Ποιο δικό σου, δεν έχεις αυτοκίνητο? Έχουμε το δικό σου. Εσύ έχεις τα παιδιά σου, εγώ τα παιδιά μου. Εσύ έχεις το σπίτι σου, εγώ το δικό μου, τη μαμά μου, αλλά είναι σαν δικό μου. Οπότε... Ναι, αλλά πρέπει να έχουμε κάτι να μοιράσουμε αν ποτέ.
Ποτέ. Ναι, αλλά σε έχουμε εμείς κάτι κοινό. Ένα παιδάκι, ας πούμε. Λιονταράκι. Συγγνώμη, παιδιά, ήταν κατελημένη άλλη τουαλέτα. Με συγχωρείς, τους ενοχλήσαμε. Δεν με ενοχλήσατε καθόλου. Κάντε δουλειά σας. Συνέχισε, Διονυσάκη. Καλά το πας. Λιονταράκι. Αυτός λίγο θα κοιμηθεί στο κρεβάτι μας. Ήταν να τον φιλοξενήσει η μαμά, αλλά αυτός θέλει να κοιμηθεί δίπλα στα αγόρια. Του έχει λείψει, λέει η οικογένεια. Άμα να πάξω κανένα ραμπαδόξυλο και τον πάρω στο κυνήγι το παραβατικό καλλιτέχνη, θα σου πω ότι του έχει λείψει. Μια νύχτα είναι, μωρέ, αύριο θα φύγει. Μια νύχτα, αλλά τι νύχτα. Τι εννοείς? Είναι μακριά η νύχτα και τα δωμάτια πολύ κοντά το ένα στο άλλο. Κατάλαβες, το βάλαμε σπίτι μας νυχτιάτικα το βυσιγότο με το βατραχή σόβρακο. Το καζανάκι το τράβηξε αυτός. Δεν ξέρω, τα τραβάνε τα καζανάκια οι παραβατικοί καλλιτέχνες. Βολευτήκαμε. Ποτέ δεν ήμασταν τόσο βολεμένοι, πατέρα. Εσύ βολεύτηκες, μάνο μου? Πραγματικά αισθάνομαι σαν να είμαι σπίτι μου. Και επιφυλάσσομαι. Ο Μάνος δεν ξεχνάει. Σπαθί ο Μάνος. Για τα γάνη. Να έχετε μια καλή και ήσυχη νύχτα. Ναι, για να έχουμε όλη μια καλή και ήσυχη νύχτα πρέπει να τηρήσουμε τους κανόνες αυτού του σπιτιού. Οι οποίοι είναι? Είναι ένας και απαράβατος. Ξαπλώσαμε. Δεν σηκωνόμαστε. Ούτε για κατούριμα. Ούτε για κατούριμα, μάνο μου. Οι γέροι κατούραν τη νύχτα. Υπάρχει γέρος σε αυτό το σπίτι. Μόλις σβήσουν τα φώτα, ξαπλώνουμε και σηκωνόμαστε το πρωί. Καλά, κατάλαβα. Για να δω τι κατάλαβες. Πέφτω, κοιμάμαι, δεν ξανασηκώνομαι. Ναι, γιατί έχει υπόψη, μάνο μου, ότι εγώ κοιμάμαι πάρα πολύ ελαφριά. Τι λέει, ρε. Ναι, μάνο. Και έτσι εξυπνήσει από τίποτα περίεργους θορύβους. Πόμολα, πόρτες, βήματα και καζανάκια. Με πιάνουν κάτι νεύρα, αρπάζω ένα γιαταγάνι και όποιο πάρω χάρος. Φοβερό. Καληνύχτα, μάνο. Καληνύχτα, Διονυσάκη. Έχει το διάλογο ρακοτάγκο. Όλα είναι υποέλεγχο. Μωρό μου, όλα υποέλεγχο. Μπράβο. Σβήσε το φως τώρα. Αν δεν είναι όλα υποέλεγχο. Τι είναι αυτό? Ρε Διονύση, με τρόμαξες. Πόσο νερό πίνετε μέσα έξω συνέχεια στην τουαλέτα? 2 λίτρα την ημέρα πρέπει να πίνουμε όλοι μας. Να το πίνετε όλο μαζί το πρωί. Έχεις κάτι? Έχω μια ανησυχία. Πόσο πάει η μεγαλώνει? Ανησυχία λέγοντας? Έχω μια ιδέα. Κάτι σκέφτηκα. Κοίτα. Θα μας το πεις απόψε ή αύριο το πρωί? Απόψε θα το πω. Λοιπόν. Εύα, κοιμάσαι. Εγώ θα στα πω κι ας κοιμάσαι. Αλλά θέλω να μ' ακούσεις και να σκεφτείς. Μόνο να μ' ακούσεις και να σκεφτείς. Αν δεν είχε έρθει εδώ αυτός ο Μάνος, αυτός ο μουσικός της πεντάρας που δεν μπορεί να παίξει 3 νότες στη σειρά, αυτό το γελίο το υποκείμενο, αν δεν είχε έρθει τέλος πάντων αυτό το ρεμάλι της φουκή ενός νέγρη, δεν θα μπορούσα να σου πω αυτά που σου λέω τώρα. Από τότε που σε γνώρισα, θέλω να γίνω καλύτερος άνθρωπος. Μου κάνεις καλό που είσαι κοντά μου. Μου είναι πολύ δύσκολο γιατί είμαστε σαν αδέρφια. Εντάξει, ετεροθαλή, πες το πως θέλεις, αλλά... Σ' αγαπώ. Τρελαίνομαι. Είμαι ερωτευμένος μαζί σου.
Δεν ξέρεις τι δύσκολο είναι. Δεν ξέρεις τι δύσκολο είναι να είσαι στο ίδιο σπίτι με έναν άνθρωπο που είσαι ερωτευμένος μαζί του. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ για το τώρα, το πριν, το μετά και το πάντα. Σ' αγαπώ. Πετρελίδη. Πατέρα. Ήρθες εδώ να πεις ότι αγαπάς την αδερφή σου. Τι κάνεις εσύ εδώ? Τι κάνω? Φυλάω σκοπιά γερμανικό νούμερο. Ρε πατέρα. Θα την ξεροτευτείς αμέσως, το καταλαβαίνεις. Αυτό που κάνεις είναι... Τι είναι? Θα το βρω, περίμενε. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό. Τσακίσου. Θα σε ξεχέσω αύριο που θα μπορώ να φωνάξω. Πήγαινε. Χαϊδούρι, ξεκαπίστρωτο. Φτάσαμε που φτάσαμε. Φυλάω σκοπιά στο ίδιο μου το σπίτι. Καλημέρα. Καλημέρα. Ξέρεις πώς είσαι? Πώς δεν ξέρω. Σαν νυχτοφύλακας μετά από διπλοβάρδια. Να δεις πώς αισθάνομαι. Τι έγινε τελικά? Τίποτα δεν είναι. Είδες τον έχεις παρεξηγήσει τον καημένο. Μπορεί να δείχνει πυθικός, αλλά κατά βάθος είναι κύριος. Κύριος είναι κύριος. Τι έγινε? Μου την έπεσε ο Μάνος τελικά? Ο Μάνος τελικά είναι πάρα πολύ καλή περίπτωση. Έλα. Μπορεί να φαίνεται λίγο περίεργος, αλλά έχει πολύ ενδιαφέρον και σαν άνθρωπος και σαν μουσικός. Εγώ διάκρινα ψήγματα μεγάλου ταλέντου. Δεν νομίζω ότι πρέπει να αφήσει έτσι αυτή την περίπτωση να φύγει. Όρμα του. Σου μιλάει άνθρωπος με μεγάλη πείρα. Ποιος είναι άνθρωπος με μεγάλη πείρα? Εγώ. Τον πείραξε το ξενύχτη αυτόν. Ή το ξενύχτη ή το σπανακόριζο. Καλημέρα, Εύα. Λοιπόν, τα πάμε, τα συμφωνήσαμε. Κοιμήθηκες, ξύπνησες, ούτε καφέ δεν έχει. Εδώ δεν είναι ξενοδοχείο, κατάλαβες, δρόμο. Θα σου πω 2 λόγια και μετά φεύγω αν το θες τόσο πολύ. Ωραία. Για να ακούσουμε λοιπόν τι έχεις να πεις. Αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι σ' αγαπώ. Έλα. Σ' αγαπώ και δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα άλλο εκτός από σένα. Είναι δύσκολο γιατί είμαστε σαν αδέρφια. Άσο αυτό. Το αφήνω. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι τρελαίνομαι. Δεν ξέρεις πόσο δύσκολο είναι να είσαι ερωτευμένος με ένα άτομο που είναι στο ίδιο σπίτι. Για χτες βράδυ μιλάω. Είναι ένα μαρτύριο. Σ' αγαπώ. Δεν μπορώ τίποτα άλλο να πω. Σ' αγαπώ. Καλά, τα λέμε μετά. Σ' αγαπώ για το τώρα, το πριν, το μετά και το πάντα. Τι γίνεται, φίλε? Τι γίνεται, φίλε? Εσύ θα μου πεις τι γίνεται, φίλε? Τον άκουσες τον μπαμπάκα σου χτες το βράδυ. Έτσι και την ξανακοιτάξεις, σε σκότωσε. Και εγώ μετά σκοτώνω εσένα. Φοβήθηκα. Τι κάνεις, ρε Αλήτη, με κοροϊδεύεις? Ξέρεις τι θα σου συμβεί? Θα σε σκοτώσω, ρε, θα σε φάω ζωντανό. Μάνο, αγόρι μου, ξύπνησες. Πρωινό έφαγες? Δεν μου δίνουνε. Ποιος σου δίνει, ποιος δεν σου δίνει πρωινό εδώ μέσα? Το σπίτι μου, σπίτι σου. Εσύ δεν με έλεγες ορακοτάγκο. Ποιος τα λέει αυτά? Αυτοί τα σε ζηλεύουν γιατί είσαι μεγάλος καλλιτέχνης. Πρόβαση τίποτα. Εγώ είμαι εδώ. Κατέβα από το δέντρο, κατέβα στην κουζίνα και βάε όσα πρωινά θέλεις. Κάτσε, παιδάκι μου. Δεν μπορούμε να κυκλοφορήσουμε μέσα στο σπίτι μας. Άλλη φορά, έτσι και σε ξαναπιάσω να αντιγράφεις, την έβαψες. Θα σε αφήσω στην ίδια τάξη 100 φορές. Ακούς? Πήγαινε τώρα που σε βλέπω μπροστά μου. Μάλιστα. Είσαι καλά, μαμά? Ναι, εντάξει. Το παράκανα λιγάκι, αλλά... Φταίει ο μπαμπάς, Δεν θα μπορούσατε να προσπαθήσετε να τα βρείτε. Ναι, καλά, εντάξει. Δεν ξέρω. Μην ανησυχείς εσύ, Θα τα βρούμε. Θέλεις να μιλήσω εδώ μαζί του? Όχι, όχι, αγάπη μου, το καλύτερα, όχι. Γιατί δεν του ζητάς να επιστρέψει? Να πάμε κάπου οι τρεις μας. Αχ, μωρό μας, μην το ζητήσουμε τώρα, Άλλη φορά, ναι. Να πάμε στη γιαγιά στο χωριό, Έχουμε πολύ καιρό να πάμε. Όλα θα τα κάνουμε. Μην ανησυχείς εσύ. Όλα θα γίνουν. Μιλάτε να έρθω αργότερα? Όχι, εντάξει. Πήγαινε στην τάξη εσύ, μωρό μου. Θα τα πούμε στο σπίτι εμείς αυτά. Καλά, μαμά. Γεια. Πώς είναι? Χάλια. Πώς να είναι? Με τις τρέλες μας. Ανησυχεί. Και εσύ χάλια φαίνεσαι, σαν να μην έκλεισες μάτι. Ακριβώς. Σκεφτόμουνα, με το Μάκη έχουμε μαλώσει 500.000 φορές.
Αλλά ποτέ δεν τον έχω δει έτσι. Εντάξει, μωρέ Βίκυ μου, δεν έκανε και τίποτα τρομερό. Αγόρασε ένα διαμέρισμα κι αυτός. Ωραία, σύμφωνοι, τον κορόιδεψαν. Σύμφωνοι δεν στο είπε, αλλά ο Μάκης αυτός είναι. Σαν να μην νοιάζεται που χωρίσαμε. Σαν να του ευχαριστήθηκε κιόλας. Από εγωισμό, μωρέ, το κάνει. Και αν τον τρομάξεις λιγάκι. Πώς να τον τρομάξω, να πιάσω γκόμενο? Όχι να πιάσει γκόμενο. Απλώς να καταλάβει ότι το ξεπέρασες, ότι πας για άλλα. Θα δεις, θα γυρίσει τρέχοντας. Και αν δεν γυρίσει, τι? Θα πέσω στα πόδια του. Τον νοιάζει και τον κόφτει. Απλώς βλέπει ότι έχει περιθώριο. Δείξε του ότι έφτασε στα ωριά σου. Δείξε του ότι δεν έχει άλλη Βίκη και θα δεις. Μάκη, ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα με τη Βίκη? Περιμένει να πέσει στα πόδια της. Είναι θέμα γυναικείου εγωισμού. Έτσι όπως το βλέπω, εκεί θα καταλήξω να σέρνω μες στα πόδια της. Όχι, μία είναι η λύση. Δώσ' τα όλα. Ποια όλα? Μου έχει μείνει και τίποτα. Ένα σπίτι στις Σέρρες. Δεν εννοώ αυτό, ρε. Πρέπει κάτι να σέρνετε. Για να σε δει με κανένα κομμενάκι, να σου πω εγώ. Όχι, ρε, τι κομμενάκι, είναι αυτός για κομμενάκια. Άρα είναι η λύση. Να του το παίξει άνετος, επειδή δεν έχει ανάγκη. Να την κάνει να φοβηθεί. Όχι εσύ, ρε, αυτή να φοβηθεί. Λες να πιάσει το κόλπο? Το έχω κάνει τουλάχιστον 5 φορές. Αυτή είναι, εσύ. Απάντησε εσύ. Σε τρελός, εσύ να απαντήσεις. Έλα, και σκληράς. Έλα, Βίκη. Ναι, λέγε σε παρακαλώ, γιατί είμαι απασχολημένος. Να βρεθούμε. Να βρεθούμε. Μια στιγμή να κοιτάξω το καρνέ μου. Αύριο έχω ένα ραντεβού. Μεθαύριο έχω να πάω γυμναστήριο. Παραμεθαύριο έχω μασάζ. Καλά, μην το παραχέσουμε κιόλας. Τώρα. Καλά. Εντάξει, όπως θέλεις. Άντε, γεια. Αυτό ήταν. Πού έχετε ραντεβού? Στο δικηγόρο. Αν είναι να χωρίσουμε, λέει, να το κάνουμε μια ώρα νωρίτερα. Μ' αρέσει που θα πιάνε το κόλπο. Να βάλω άλλη μια μπύρα? Από το στόμα μου το πήρες. Μάλιστα. Εσύ έχεις να πεις τίποτα άλλο? Όχι, πάω στο αποθήκη να ανεβάσω κάτι σουτζούκια. Θα τα πούμε, Μαρκό, θέλω να σου πω. Ελεύθερα, τι άλλο να πάθω? Είμαι μπερδεμένη. Α, ναι, καλό αυτό. Δεν μου έχει ξαναμιλήσει έτσι ο Μάνος. Συνήθως δεν ξέρει τι θέλει να πει, αλλά λέει άλλα εννοεί. Και τι τώρα, έστρωσε από το σπανακόριζο της γιαγιάς? Ήταν τόσο γλυκός το πρωί μαζί μου. Τόσο τρυφερός. Ήτανε. Ναι. Τέτοια λόγια δεν μου έχει ξαναπεί. Και ούτε θα στα ξαναπεί. Έλα. Λέω, τέτοια λόγια δεν σου έχει ξαναπεί. Ναι. Γι' αυτό δεν ξέρω τι να κάνω. Λες να τα ξαναφτιάξω μαζί του? Τι να κάνεις, να τα ξαναφτιάξεις μαζί του? Αν νομίζεις ότι μπορείτε να είστε ευτυχισμένοι μαζί, ότι θα είστε μαζί και δεν θα σε παρατήσει μια μέρα σύξυλη και θα φύγει και θα χτυπιέσαι κάτω στα πατώματα, αυτός είναι γελίος. Εσύ ό,τι νομίζεις κάνεις. Γελίος. Ναι, αλλά άμα είσαι ερωτευμένος όλα μπορείς να τα κάνεις. Άμα είσαι ερωτευμένος, Εύα, όλα μπορείς να τα κάνεις για χατήρι της. Μέχρι και να την πατήσεις σαν ηλίθιος. Δεν μπορώ να σου απαντήσω. Μα μου απάντησες. Ναι. Τι ναι? Θα του δώσω μια ευκαιρία. Θα του πω ναι. Να βλάκα, να. Μπορείς να μου τζώσεις και εμένα, σε παρακαλώ, που είμαι τόσο μαλακός μαζί τους? Να. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Δεν μπορούσες να της τα γράψεις, αγόρι μου, να βάλεις και υπογραφή, να ξέρει ότι είναι δικά σου. Τι να γράψω, ρε φίλε? Αγαπητή μαμά, σε παρακαλώ, σε τους εγωισμούς. Δεν θα τα αντέξω αν χωρίσετε. Έλα. Οι δικοί μου χωρίζουνε. Οι άλλοι τα ξαναφτιάχνουνε. Ταράμ! Να σας συστήσω τη νέα Βίκη. Έχω σηκώσει όλο το εμπορικό κέντρο. Λοιπόν, θυμάστε που ο Μάκης γελούσε με τα καπέλα? 4 αγόρασα με τη μία. Από εδώ και μπρος, όπου και αν πάω, θα φοράω καπέλο, δες. Ναι, έχει ένα στυλ. Και δεν έχετε δει τίποτα ακόμα. Λοιπόν, περίμενε, γιατί να τα δοκιμάσω πρώτα, γιατί έτσι δεν δείχνουν, έτσι. Λοιπόν, κοίταξε. Μοντέλο για κλαμπ. Θα σαρώσουμε, Ελένη μου. Θα τα βγάλουμε όλα έξω και θα πάμε να τρελάνουμε κόσμο. Εσύ κι εγώ, όπως παλιά στα 18 μας. Πώς μένετε, πες. Τέλεια. Μη μιλάς εσύ. Πήγαινε μέσα να διαλογιστείς πώς θα είμαι όταν θα χωρίσω. Λέξε δε Σταύρωσε, κακομοίρα. Ναι, αλλά ήσουν έτοιμη, σε αισθάνθηκα. Το βλέπεις αυτό το φερματάκι? Άμα το δει η Εύα θα τρελαθεί. Γονατιστή θα μου το ζητάει, έτσι. Λοιπόν, κοίταξε, είναι για 15χρονη, έτσι. Μου το είπε καθαρά η πολιτρία. Αυτό το φορεματάκι μου, είπε η κυρία μου, είναι φτιαγμένο για εσάς. Λοιπόν, κοίτα. Λοιπόν, το φερμουάρ. Χάλασε το φερμουάρ. Εγώ δεν το φόρεσα, χάρη στο φερμουάρ.
Με κοροϊδέψαν, Ελένη, με κοροϊδέψαν. Ελένη, μου δώσανε υπόλοιπο με χαλασμένο φερμουάρ, Ελένη. Ελένη, τελείωσε, Ελένη μου, τελείωσε. Ήρθε στον δικηγόρο και ήταν στον κόσμο του, θέλει να με χωρίσει, θα με χωρίσει. Όχι, βρε παιδάκι μου, το παίζει, δεν το καταλαβαίνει. Όχι, αγάπη μου, θέλει να με χωρίσει, σου λέω. Δεν έκανε ούτε μία κίνηση να σταματήσει, ούτε μία κίνηση δεν έκανε, το καταλαβαίνει. Δεν μπορώ και να σε χαϊδέψω με αυτό το μαλλί. Θα με πείσει πραγματικά, Ελένη μου. Δεν ξέρει πόσο εκνευρίστηκε μπορώ να γίνω, με πιάσει. Και αυτή τη φορά φαίνεται ότι ξεπέρασα τον εαυτό μου. Ξεπέρασα τον εαυτό μου, Ελένη μου, Ελένη μου. Αχ, συνήθω, μην κάνεις έτσι. Τι ζούμε. Να ζήσουν οι χωρισμένοι. Τα ακούς το τραγουδάκι? Οι χωρισμένοι δεν γιορτάζουν ποτέ. Μη λες πως δεν το ξέρεις. Γι' αυτό λουλούδια και ευχές δεν θέλω να μου φέρει. Έλα ρε, χωρισμένοι και βλακίες τώρα. Επειδή πήγα στο δικηγόρο. Έκανα ό,τι μου είπες. Ήμουν ανέμελος. Και αυτή το ίδιο. Μπας και το παίζε. Τι να το παίζει, μωρέ, μια χαρά ήταν. Με το μινάκι της, το καπελάκι της, τις μποτούλες της. Οπότε τι μου μένει? Να βάλεις και εσύ μίνι και μπότες. Να πεθάνω. Δεν μπορώ, ρε Διονύση. Δεν μπορώ χωρίς το δικάκι. Ξέρεις τι είναι να έχεις την γυναικούλα σου και μετά να μένεις έρημος μόνος? Τα ξέρω, ρε Μάκη, τα ξέρω. Τα έχω ζήσει και τα ξέρω. Αλλά να σου πω κάτι. Αυτή μπορεί να είναι χειρότερα από σένα. Μα δεν το βλέπω. Το θέλει το διαζύγιο, το θέλει. Έλα μωρέ, το διαζύγιο τώρα. Έτσι είναι οι γυναίκες, αλλάζουν εύκολα γνώμη. Εκεί που σε τρέχει στο δικηγόρο, εκεί μπορεί να πέσει την αγκαλιά σου. Και εκεί μπορεί να πέσει την αγκαλιά σου, εκεί μπορεί να πέσει την αγκαλιά κάποιου άλλου. Τι αφεντικό, εγώ είμαι ρεαλιστής. Δεν είσαι μόνο ρεαλιστής, Φώτη. Είσαι και ηλίθιος. Το τραγούδι σου ήταν πολύ γλυκό. Εσύ είσαι πολύ γλυκιά. Και το βασικότερο είναι ότι είσαι πάλι το κοριτσάκι μου. Είμαι έτοιμος να αρχίσουμε. Και το βασικότερο είναι ότι είμαι έτοιμος να αρχίσουμε. Και για όσους άνοιξαν τώρα το ραδιοφωνό τους, σήμερα είναι ο μεγάλος τελικός. Οι διαγωνιζόμενοι βρίσκονται στο στούντιο και θα τραγουδήσουν για σας ζωντανά. Εσείς στέλνετε μηνύματα και ψηφίζετε τον αγαπημένο σας. Στα μικρόφωνα του σταθμού τώρα, ο Μάρκος Μαυροτσούκαλος. Μάρκο, σε ακούμε. Θέλω να σε πάρω αγκαλιά, να σε γεμίσω με φιλιά, να μην το μάθει άλλος κανείς. Συνωμοσία της σιωπής. Η αγάπη μου ένα βράδυ γλυκό φιλί θα γίνει και θα έρθει στο σεντόνι σου, τίποτα να μην μείνει. Αν μου φύγεις θα πεθάνω, αν γυρίσεις στα παλιά, σε μια τρέλα μου απάνω. Σου το λέω, θα πεθάνω. Η αγάπη μου ένα βράδυ γλυκό φιλί θα γίνει και θα έρθει στο σεντόνι σου, τίποτα να μην μείνει. Η αγάπη μου ένα βράδυ γλυκό φιλί θα γίνει και θα έρθει στο σεντόνι σου, τίποτα να μην μείνει. Μπράβο ρε εσύ, μπράβο, τέλειο ήτανε. Σε ευχαριστώ. Μπράβο Μάρκο, πολύ ωραίο τραγούδι. Άλλο όμως περιμέναμε να μας πεις. Ναι, είναι ένα κομμάτι που έγραψα πρόσφατα και είναι αφιερωμένο εξαιρετικά. Και οι ακροατές, από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, ψηφίζουν σαν τρελοί. Κάπου εδώ όμως θα σταματήσουμε το διαγωνισμό. Παιδιά, τέρμα τα SMS. Είδες ρε που σου είπα ότι μπορείς να τα καταφέρεις, ήταν τέλειο. Είναι θέμα μουσας. Ποιας μουσας? Και το κομπιούτερ βγάζει τον νικητή. Λοιπόν, έχουμε νικητή τον Μάρκο Μαυροτσούκαλο. Νίκησα! Μπράβο. Εύα, πας ένα λεπτάκι έξω που θέλω να πω κάτι στον Μάρκο. Ένα λεπτάκι. Δεν θα αργήσω. Ναι, οκ. Μπράβο ρε εσύ. Να σε καλά. Μπράβο. Μπράβο παλικαράκι, ωραίο το τραγουδάκι σου, αλλά κλεμμένο. Κλεμμένο από πού? Από μένα, μοιάζει πολύ με ένα δικό μου. Τέλος πάντων, δεν πειράζει.
Τελικά υπάρχει δικαιοσύνη σε αυτόν τον κόσμο. Εσύ κέρδισες στο διαγωνισμό, εγώ κέρδισα την Εύα. Δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα σε αυτή τη ζωή, Άντε, συγχαρητήρια και θα τα πούμε, έτσι, δεν χανόμαστε. Μπράβο, αγόρι μου! Μπράβο! Όχι, όχι, αφεντικό. Όχι, δεν χωράνε 40 κιλά ηλιές στο υπόγειο. Να πάρεις μεντάρι από το Λέχο που μας τελειώσανε. Πες εκεί το φίλο στο Λιάκο να σου βάλει. Λιάκο, ρε, φέρ' το εδώ. Δεν πας και μέχρι τη Χαλκιδική που έχει ωραίο μέλι. Τι θα γίνει, ρε, θα έρθεις καμιά φορά. Έχω κλειστεί εδώ μέσα. Πάρω τη βρεις και έλα. Άντε, μπράβο. Αγνά προϊόντα λέμε στον κατάλογο, δεν λέμε πάρω τη βρεις. Έχει αλωνίσει όλη τη Βόρεια Ελλάδα άνθρωπος. Ο Μάκης δεν είναι εδώ, που είναι? Έχει μπει στην τουαλέτα και έμεινε εκεί ώρα τώρα. Λες να πας τίποτα? Ξέρω εγώ, πάντως πολύ δυστυχισμένος μπήκε, κουνούσε το κεφάλι του, μονολογούσε και κάτι κρατούσε. Του χτύπησε την πόρτα? Ναι, και μου λέει φύγε ρε, πιάσε με στον πόνο μου. Έχει ξηραφάκια εκεί μέσα? Ναι, ένα δικό μου που ξυρίζομαι. Ξέρεις τώρα, άμα τύχει καμιά καλή περίπτωση, έτσι. Άμα τύχει καμιά καλή περίπτωση. Λες να αυτοκτονήσει την κατάσταση που είναι? Με το ξηραφάκι. Αλλά όλα είναι πιθανά για ένα ερωτευμένο. Εγώ μια φορά είχα πάρει ένα. Πήγε να χτυπήσει την πόρτα. Πήγαινε. Να του πεις ότι το ζητάς στο τηλέφωνο. Εσύ μια φορά είχες πάρει ένα. Κύριε Μάκη. Κύριε Μάκη. Σου είπα παράτα με. Παιδάκι μου, προχώρα. Εγώ το λέω, δεν θα τα αφήσουμε έτσι. Σήμερα θα τελειώσουμε αυτή την ιστορία. Διονύση, πάρε το Μάκη τώρα να έρθει εδώ να τα συζητήσουμε. Εδώ είναι ο Μάκης. Πού είναι? Στην τουαλέτα και έχει και ξηραφάκια εκεί μέσα. Να ξυριστεί, γιατί έχει ραντεβού. Ποια είναι αυτή? Η Βίκη. Η Βίκη είναι αυτή. Ναι, έχει ραντεβού ο Μάκης. Με ένα ψηλό τύπο. Με μαύρο κουστούμι, μαύρο καπέλο και μαύρη μπέρδα. Ποιος είναι αυτός ο τύπος? Ο Χάρος είναι. Ποιος να είναι? Πρέπει να σκοτωθεί για σένα. Κακούργα. Κακούργα! Εγώ είμαι κακούργα! Εγώ είμαι κακούργα! Που ήρθε στον δικηγόρο και πέσα την καλή χαρά! Σ' αγαπάει ο Χριστιανός και τώρα δεν απεδάει για σένα. Ναι, βρε Βίκη μου, σ' αγαπάει. Δεν ξέρουμε αν να το προλάβουμε. Μάκη μου! Μάκη μου! Αγάπη μου! Έπιασε, εντάξει. Αγάπη μου, είσαι καλά! Είσαι καλά, μην κάνεις καμιά τρέλα και πώς αγαπάω, Μάκη μου! Μάκη μου, είναι Βικούλα σου, η Μιγατούλα σου, άνοιξέ μου! Γιατί δεν μου μιλάς, δεν μου μιλάει! Απάντησέ μου, Μάκη μου! Διονύση, να σπάσουμε την πόρτα! Φύγε, να τη σπάσω εγώ, τη σπάω! 1, 2, 3! Μωρό μου, αγάπη μου! Ζουζούνι μου, ζουζούνι μου! Αρκουδίνι μου, είσαι καλά! Διονύση μου, είσαι καλά! Με πρόλαβε το αρκουδίνι και άριξε. Δεν είμαι καθόλου καλά χωρίς εσένα. Είμαι ένας φτωχός και μόνος καουμπόι. Αχ, αρκούδο μου, πάμε σπιτάκι μας, αρκούδο μου. Πάμε ψηψινά. Αχ, αγάπη μου, και τώρα που το σκέφτομαι και το εξοχικό, δεν είναι κακή ιδέα. Είδες, άμα μια γυναίκα αγαπάει όλα τα συγχωρεί. Παίρνει το αρκουδίνι της και φεύγει. Τι, πάλι τη μύτη σου χτύπησες. Αχ, βρε Διονύση, και είναι και μεγάλη, άμα πριστεί, πού θα φτάσει. Λοιπόν, μωρό μου, μόλις βγάλω τα πρώτα λεφτά με τη μουσική, θα νοικιάσω ένα διαμέρισμα στο κέντρο. Να έρθεις και εσύ να ζήσουμε μαζί, Στους σταθμούς του μετρό δεν έχει μουσικούς, θα κάνω καινούργια πιάτσα. Ή αλλιώς στα τρένα. Ξέρεις πόσα βγάζουν αυτοί που παίζουν στα τρένα? Και τα Σαββατοκύριακα θα έρχομαι εδώ, στο δωμάτιο του αδερφού σου, μωρό μου. Ζωάρα θα κάνουμε. Στα τρένα. Στο μετρό. Άκουσε, πουλάκι μου. Όλα αυτά μπορεί να ήταν πολύ δελεαστικά στη δεκαετία του 60. Ξέρεις, χίπης και έτσι. Τότε ήταν ένα όνειρο. Τώρα σαν εφιάλτης μου ακούγεται. Δεν θέλω να το ζήσω. Ρε μωρό, πού πας? Ρε, είπαμε, δεν θέλω να το ζήσω, μπα! Τέλος καλό, όλα καλά. Γεια σου, Μάρκο. Γεια. Τι έχει το παιδί? Ό,τι και να έχει θα του φύγει. Κέρδισα το πρώτο βραβείο κοινού σε ένα διαγωνισμό ραδιοφωνικού σταθμού. Ένα ταξίδι για 2 άτομα στη Ρόδο. Α, μπράβο, συγχαρητήρια. Μπράβο, είδες άμα ο άντρας εστιάσει κάπου αλλού πως ξεφεύγει απ' τ' άλλα. Ξεκόλα, βρε αγόρι μου. Αυτό το πράγμα είναι περίεργο, είναι παράτερο, είναι παράδοξο, είναι Πατέρα, σε παρακαλώ πολύ, μη φωνάζεις. Στο τέλος είναι και ανθυγιεινό. Ξεκόλα, τελειώνουμε. Εντάξει, δεν χρειάζεται να ξεκολλήσω. Πήγε άλλη και κόλλησε στο μάνο. Δεν χρειάζεται. Δεν υπάρχει κίνδυνο. Θα φτιάξω χιλοπίτες, το σκέφτηκα, Χιλοπίτες. Μα χιλοπίτες. Τελευταία φορά που τον βλέπουμε, Μάνος, ξανά ποτέ χωρίσαμε οριστικά και αμετάκλητα. Χιλοπίτες! Τρελαίνομαι για χιλοπίτες. Δεν υπάρχει καλύτερο φαγητό από τις χιλοπίτες. Ηρέμησε, χιλοπίτα. Εσύ γιατί τον άφησες το Μάνο και έφυγε? Τέτοια ευκαιρία την αφήνω. Ο Μάνος είναι και λεπούρι. Το καλύτερο παιδί. Καλό παιδί. Τραγουδοποιός, με ταλέντο, μακριά χέρια, τριχωτός. Τι λες, αγάπη μου? Ξέρω εγώ τι λέω. Να πάρω το φωνάξω. Όχι, είπαμε, τελείωσε, το ξεπέρασα. Εσύ μη γελάς, την έβαψες.
Έχω 2 εισιτήρια για 2 άτομα στη Ρόδο με διαμονή και διατροφή. Άντε ρε εσύ, μπράβο. Η μαμά και ο παπάς τα βρήκανε. Α, μπράβο τε. Τα βρήκανε και με στείλανε να κοιμηθώ εδώ απόψε. Ωραία, κοιμήσου μας και γίνει τίποτα με σένα. Λέω να μείνουμε όλοι μαζί εδώ, στρωματσάδα κτλ. Ωραία. Ξέρεις τι λέω, να μην φάμε χιλοπίτσες, να παραγγείλουμε καμιά πίτσα. Ναι, μωρέ, τώρα χιλοπίτσα. Πάμε μια πίτσα εκεί πέρα. Είναι το καλύτερο φαγητό η πίτσα. Θα παραγγείλουμε πολλές πίτσες να τις φάμε μόνος του. Ναι. Ποιος? Βεβαίως σε περιμένω. Θα σε υποδεχθούμε βέβαια. Ναι, σε περιμένω, γεια. Ποιος ήταν? Ο αδερφός μου. Ο Σπύρος. Όχι ο Σπύρος, ο άλλος μου αδερφός. Ο Αρσένης. Ο Αρσένης. Γυρίζει στην Ελλάδα μετά από 30 χρόνια. Πω, υπάρχει κι άλλος μαυροτσούκαλος. Τι είπες? 3 αδέρφια είπαμε. Τι ωραία.